Καλημέρα, πατέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ποιοι είναι αυτοί? Καλημέρα σας. Θα ήθελα cornflakes μεγάλα, παρακαλώ. Τι πάθανε αυτοί? Τι πάθανε, εσύ τι έπαθες παιδί μου και εσύ σαν τον Γιώργο Τράγκα μικρό? Τίποτα δεν έπαθα, πατέρα. Είμαι μια χαρά. Μια χαρά. Η ιστορία που δίνουμε σήμερα είναι το αγαπημένο μου μάθημα. Μην με κοιτάτε έτσι, πατέρα. Είναι το αγαπημένο μου μάθημα. Κι εγώ, πατέρα, ήθελα να σας πω ότι μετά το σχολείο θα παρακολουθήσω την ενισχυτική διδασκαλία και μελέτη. Έβαλα στόχο στη ζωή μου να αριστεύσω. Πατέρα. Μέγας είσαι, κύριε, και θαυμαστά τα έργα σου. Μπράβο, Θανάση μου, μπράβο. Σας ευχαριστώ πολύ. Μητέρα. Φάτε όμως γιατί θα αργήσουμε, βρε παιδιά. Αυτοί πρέπει να ετοιμάζουν κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Ενισχυτική διδασκαλία και μελέτη. Καλά, θα μας πεις σε λίγο ότι θα κάτσει στο κατηχητικό. Έχω ήδη ρωτήσει για τις ώρες. Κάθε Κυριακή πρωί μετά τη λειτουργία. Μάλλον ετοιμάζουν πραξικόπημα. Πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Προσευχή δεν θα κάνουμε πρώτα.